Εδώ είμαστε. Τα λέγαμε λίγο, δεν πειράζει. Παρακολούθησα όμως και το υπέροχο βίντεο. Βασιλική μου, καλώς μας ήρθες. Καλησπέρα και σε εσάς. Βασιλική Καρατζογιάννη μαζί μας για να μας δείξεις πώς μπορούμε μόνες μας στο σπίτι μας να φτιάξουμε σκραμπ για την καταπολέμηση της χαλάρωσης, ουσιαστικά συσφυκτικό, και κρέμα μόνες μας με πολύ απλά υλικά τα οποία μπορούμε στο φαρμακείο μας, που τις αφήνουμε για λίγο πάνω μας και σφίγγουμε. Γιατί η χαλάρωση είναι από τα πιο σημαντικά προβλήματα που έχουμε γυναίκες, νομίζω, σήμερα. Βέβαια, όλα αυτά που θα πούμε σήμερα, να πούμε ότι πρέπει να εφαρμοστούν συνδυαστικά με γυμναστική, που είναι πολύ σημαντική. Πρέπει να τη βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Λίγο τρέξιμο, λίγο περπάτημα, λίγο ανέβασμα σκάλας που εμείς τα αποφεύγουμε οι γυναίκες. Να πάτε η Κατερίνα στο γυμναστήριο του Νίκου, που ξέρει πολύ καλά πώς να κάνει γυμναστική. Ναι, θέλω μέχρι τον Οκτώβριο να έχω γίνει κομμάτια. Πόσο πλάκα μας κάνει η Κατερίνα. Εγώ μέχρι μεθαύριο. Εγώ της έχω πει να πάρει και ένα 2 κιλά. Είναι στο Περιστέρι, στην πλατεία Μπουναζού, Platinum Fitness. Ωραία, θέλω. Αλλά της έχω πει ότι. Όχι, θέλω να είμαι γυμνασμένη, γιατί του χρόνου έχω σκοπό σε όποια εκπομπή και να είμαι να βγαίνω με μπουστάκι. Ναι, κυρίες εκπομπή πρώτα και μετά γυμνάσου. Άι παράτα μας. Άι παράτα μας. Η Δεβίτα ψυχολογικού είπε πάρα πολύ ρε για μένα το πρωί. Αλήθεια. Ναι, αν το άκουσες. Ευχαριστώ. Βασιλική μας, συγχωρείτε. Λοιπόν, ξεκινάμε από ένα σκραμπ, γιατί πρέπει να προετοιμάσουμε την επιδερμίδα, να αποβάλουμε όλα τα νεκρά κύτταρα και να την έχουμε έτοιμη ώστε να δεχτεί τις ευεργετικές ιδιότητες της μάσκας. Το σκραμπ μας λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ήπιο σκραμπ. Μπορούμε να το εφαρμόσουμε παντού, ακόμα και στο μπούστο, ακόμα και στο πρόσωπο. Όχι, στα πόδια είναι κυρίως το θέμα και στους γλουτούς. Ναι, απλά εγώ θέλω να πω ότι τώρα θα κάνουμε ένα σκραμπ που είναι τόσο ήπιο που μπορούμε να το εφαρμόσουμε παντού. Βάζουμε λοιπόν. Άμα είναι να διώξουμε την κυταρίτιδα από εκεί στο πρόσωπο. Δεν είναι κυταρίτιδα. Δεν είναι χαλάρωση. Η χαλάρωση υπάρχει και στα μπράτσα, υπάρχει και στις γάμπες, υπάρχει και στα. Το θέμα είναι αυτό δημιουργεί υπερεμία το σκραμπ, έτσι. Δημιουργεί υπερεμία. Ναι, λίγο όμως, γιατί δεν θέλουμε να τρίψουμε πάρα πολύ. Οι κινήσεις μας δεν θα είναι πολύ βίαιες. Είναι εύκολο. Βεβαίως. Αποτελείται μόνο από 3 υλικά. Το μέλι μας, το οποίο έχει μέσα πολλά μεταλλικά στοιχεία που τα χρειάζεται η επιδερμίδα για να είναι πάντα λία και σφριγγυλή. Ωραία. Θα βάλουμε μέσα λίγο. Να πέσει βέβαια κιόλας. Θα βάλουμε μέσα σουσάμι. Το σουσάμι θα βοηθήσει πάρα πολύ στην απολέπιση. Έχει πολλά θρεπτικά συστατικά, οπότε ανοίγοντας οι πόροι αυτά θα παρισφρήσουν στην επιδερμίδα και θα βάλουμε και το ελαιόλαδο. Σούπερ αντιοξυδοτικό. Πρώτη φορά ακούω για σουσάμι, το οποίο το βρίσκουμε και κορίτσια μπορείτε να το βρείτε και στα φαρμακεία, όχι συγγνώμη, σε είδη, σε παντοπολία, αλλά και στο σούπερ μάρκετ. Και τι άλλο? Το σουσάμι βοηθάει στο να ανοίξουν οι πόροι πάρα πολύ. Τώρα, από τις ποσότητες κρίνουμε εμείς πόσο θα βάλουμε. Βάζουμε γαντάκια. Ναι, βεβαίως. Θες να το κάνεις εσύ? Θέλεις να το ανακατέψω εγώ να βάλεις εσύ γαντάκια? Εδώ, στη φίλη μας. Πώς σε λένε, κούκλα μου? Βάνια με λένε. Είσαι μια κούκλα. Ευχαριστούμε πολύ το πρακτορείο Κρίστη που είσαι σήμερα κοντά μας. Εναλλακτικά, αν δεν θέλουμε να βάλουμε σουσάμι, μπορούμε να βάλουμε καστανή ζάχαρη ή και θαλασσινό αλάτι. Χρειαζόμαστε απλά κόκκους για να κάνουν. Και το απλώνουμε. Α, αυτό αλήφεται. Θα το κάνω κι εγώ. Λοιπόν, θέλουμε κυκλικές κινήσεις, 2 με 3 λεπτά. Όχι βίαιες, δεν χρειάζεται να κοκκινήσουμε την περιοχή. Δεν το τρίβουμε. Το τρίβουμε κανονικά, με κυκλικές κινήσεις, ήρεμα. Ναι. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Δεν μας διακόπτει. Όχι, αλίμονο. Ήθελα να σας ρωτήσω. Μπορούμε να πάρουμε και ένα παστέλι να το κάνουμε αυτό? Τι λες, όσο το κάνεις μπορεί να τρως το παστέλι, αν θες. Δεν το αφήνουμε πάνω εκεί. Αυτό δεν το αφήνουμε. Κάνουμε τις κυκλικές κινήσεις μας για 2 με 3 λεπτά. Αν έχουμε δέσει το δέρμα, το κάνουμε μόνο για 1 λεπτό. Επίσης, αν έχουμε δέσει το δέρμα, καλό θα είναι να κάνουμε μόνο 1 φορά την εβδομάδα σκραμπ. Και μόλις ολοκληρώσουμε. Καλά, μυρίζει και τέλεια. Α, παιδιά, είναι πολύ ωραίο εδώ. Είναι κανονικό. Α, κανονικό σουσάμι. Μόλις ολοκληρώσουμε αυτό, το ξεπλένουμε λίγο με χλιαρό νερό, το τονίζουμε το χλιαρό νερό, δεν θέλουμε καυτό γιατί έχουν ανοίξει τώρα οι πόροι και είναι έτοιμοι για να βάλουμε τη μάσκα μας. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν και τη μάσκα μας με πολύ απλό τρόπο και αυτήν. Τονίζουμε ότι είναι σκραμπ και μάσκα για σύσφυξη, κορίτσια, δεν είναι για κυταρίτιδα, σύσφυξη. Για τη μάσκα, επίσης. Ευχαριστούμε για το τόνισμα. Να είσαι καλά, γιατί είμαι σίγουρη ότι εμένα προσέχουν. Είναι πολύ εύκολο στο μπάνιο, είναι πολύ εύκολο, αλλά γι' αυτό έχουμε και τις καλές μας φίλες, άμα θέλουν να μας τρίψουν. Λοιπόν, η μάσκα. Η μάσκα είναι εξίσου πάρα πολύ σημαντική. Θα χρειαστούμε για αυτήν λίγο μέλι. Πάλι το μέλι, βλέπουμε το χρησιμοποιούμε. Το μέλι. Ναι, πάρα πολύ. Έχει τόσες πολλές ευεργετικές ιδιότητες και για ποιο λόγο να μην το χρησιμοποιήσουμε. Θα βάλουμε μέσα λίγο ασπράδι αυγού. Ασπράδι αυγού δεν θα μυρίζει. Σούπερ τονωτικές ιδιότητες, γι' αυτό το χρησιμοποιούμε και κατά κόρον στις μάσκες για το πρόσωπο. Πολύ συσφυκτικές ιδιότητες. Ξέρω ότι κάνει καλό στη δίαιτα το ασπράδι το αυγό. Το αυγό είναι πολύ σημαντικό και πολύ χρήσιμο.
αυγού, τι άλλο? Ασπράδι αυγού, θα βάλουμε τη γλυκερίνη μας. Μην την ακούτε και τρομάζετε. Από το φαρμακείο, εγώ σήμερα το πρωί την πήρα μόλις 1 ευρώ. Γλυκερίνη. Δεν μου λέει κότας, είναι το αυγό ή το λέω πορτίκι. Η κότα πρέπει να είναι αλανιάρα, από χωριό. Και η μέρα στο αυγό. Λοιπόν, βάζουμε τη γλυκερίνη. Η γλυκερίνη είναι υδρόφιλη και θα κρατήσει την επιδερμίδα μας ενυδατωμένη για πολλές ώρες μετά. Γι' αυτό και τη χρειαζόμαστε. Πολύ λίγες σταγόνες βάζουμε. Τη βρίσκουμε στα φαρμακεία, είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Και θα βάλουμε και το αλεύρι μας. Το αλεύρι, βεβαίως, για όλες τις χρήσεις. Είναι φουσκώνει και μόνο του. Να μην φουσκώσει μόνο η περιοχή, εμείς θέλουμε να την ξεφουσκώσουμε. Ωραία, αλεύρι. Λοιπόν, βάζουμε και το αλεύρι μας, μαλακτικό προϊόν. Εντάξει, Βασιλική, πεθαίνω μαζί σου, Είπα ότι θα χρησιμοποιήσουμε ό,τι έχουμε μέσα στην κουζίνα. Πολύ ωραία, και αυτός είναι ο στόχος μας. Η γλυκερίνη είναι από το φαρμακείο, όπως είπα, δεν είναι κάτι δύσκολο να το βρούμε. Τι άλλο βάζουμε για να πάμε να κάνουμε την επάλυψη? Η μάσκα μας είναι έτοιμη. Πάμε για την επάλυψη. Το μικρό Το σου πώς γιαούρτι είναι? εκείνο θα το βάλουμε. Πώς? Βασιλική. Βασιλική, σε αγαπάω πάρα πολύ. Λατρεύει το Η χαρά της ζωής. Η χαρά της ζωής. Κάνουμε ένα θανατηφόρο συνδυασμό. Μα μην να το συντονίζει. Όχι, δεν έχεις ακούσει τον Παύλο να γελάει. Να, τώρα κάνετε συνδυασμό. Πάμε. Αχ, τι ωραία. Να γελάει η Βασιλική και ο Παύλος. Ναι, Παύλο, πάμε. Λοιπόν, εφαρμόζουμε τη μάσκα μας. Δεν κόβει τώρα αυτό. Δεν κόβει. Πολύ ωραία. Εδώ είμαστε. Συνεχίζουμε και κάνουμε μάσκα για σύσφυξη. Σπιτική με πολύ απλά υλικά. Εναλλακτικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γιαούρτι με σούπερ καταπραιητικές ιδιότητες. Είναι σούπερ. Καλά, μου βάλεις Δεν και είναι? βάλεις και το Σούπο. μέλι. Το αφήνουμε για 15 λεπτά 15. να κάνει να δράσει και δεν βλέπουμε, δεν στάζει, δεν κάνει τίποτα. Βάζουμε μεμβρανή. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν είναι για την κυταρίτιδα, δεν χρειαζόμαστε θερμότητα, δεν χρειαζόμαστε να σπάσουμε κάτι. Χρειαζόμαστε απλά να λειτουργήσουν όλα τα θρεπτικά συστατικά, να βγάλουν τις ευεργετικές τους ιδιότητες και να δώσουν ένα up σε αυτά που θέλουμε. Δηλαδή, εγώ με το κάνω σώσουμε. αυτό up θα είναι το απιστιά μου μετά. Πρέπει να το κάνουμε πολύ συχνά όμως. Πρέπει να το κάνουμε 1 με 2 φορές τουλάχιστον την Καλά, εβδομάδα. άμα να σκοφούν το απιστιά μου, το κάνω και όλη μέρα. Είπαμε ότι θέλει συνδυαστικά σωστή διατροφή και γυμναστική. Πείτε λίγο, σας παρακαλώ. Γιατί η γυμναστική Και όλα μετά τα το κάνει. ασανσέρ, δεν Να γίνεται. ρωτήσω λίγο, αυτό το βάζουμε μετά από αυτό. Ναι, αφού του έχουμε ανοίξει τους πόρους, βάζουμε τη μάσκα για να απορροφηθούν όλες οι ευεργετικές ιδιότητες. Την αφήνουμε για 15 λεπτά. Μετά την ξεπλένουμε στο μπάνιο με χλιαρό νερό και μετά μπορούμε να εφαρμόσουμε οποιαδήποτε άλλη Γιατί ενδετική όχι και με κρύο? να Έχουμε ξεπληθεί. Γιατί έχουν ανοίξει οι πόροι και δεν κάνει το κρύο νερό. Θα παγώσει το σύστημά μας μέσα. Είσαι Ναι. πολύ κατατοπιστική. Να σε ευχαριστήσουμε Και πάρα εγώ πολύ. ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι Έχεις- άλλο θέλετε στο Γιούπι, στο Miss Bloom, παντού. Το συζητάς. Πολύ ωραία, σας Νίκο, ευχαριστούμε μου έχεις πάρα κάποια πολύ. ερώτηση σχετικά με τη χαλάρωση? Όχι, εσύ. Η λέξη χαλάρωση είναι δεν τελείως ξέρει. άγνωστη για σένα. Εσύ. Εγώ έχω να ρωτήσω τη Βασιλική τι ζώδιο είσαι. Είμαι δίδυμος. Δίδυμο! Πάμε ένα γέλιο τώρα. Με οροσκόπο το ξώτη. Γι' αυτό έχει τόσο ωραίο γέλιο. Δεν είναι το ζώδιο. Ναι, μπορεί γιατί και εγώ που είμαι καρκίνος με παρθένο, γι' αυτό έχω αυτό το τραγικό Δεν γέλιο. μου αρέσει η καρκίνη όμως. Δεν σ' αρέσουν οι Είστε καρκίνοι? πολύ ευαίσθητοι. Δεν μπορώ να σας Ναι, από την διαχειριστώ. ευαισθησία του Παύλου τη μας Ξεκυλίζει. Μην αγχώνεσαι. Σωστά, σε σώζει ο Βασιλική, οροσκόπος. οι χταποδοκευτέδες αρέσουν, ναι. Είναι Πες το ναι. αγαπημένο μου φαγητό. Αλήθεια? Άκου να δεις. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτούς. Άκου τώρα. Το πρωί που σηκώνομαι, τρώω έναν Ναι. και στανιάρω. Μπράβο, Βασιλική. Ο Ευτύχης. Η κοπέλα εδώ πάντως έχει κάνει τρομερή ανόρθωση. Το συζητάς? Από πώς έχει φτάσει στην πλάτη. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να μαζέψω την αξιοπρέπειά μας που έχει πέσει εκεί στα πατώματα και θα σας πω ότι θα πάμε μέχρι την ΚΟ να μαγειρέψουμε με τον Ευτύχη τα ποδοκευτέδες.